καλωσορίζω στο Λαογραφικό Μουσείο Πολυγύρου. Λίγα λόγια για το σπίτι αυτό είναι η οικία Καραγκάνη. Ο κύριος Καραγκάνης ήταν κάποτε δήμαρχος στο Πολύγυρο επί 4 τετραετίες, στις δεκαετίες του 50 και του 60. Είναι ο κύριος εκεί πάνω στη φωτογραφία. Αυτός ο δήμαρχος έκανε πάρα πολλά για τον τόπο του. Αγάπησε πολύ τους Πολυγυρινούς, είχε μεγάλη ιστορία, είχε πολύ μεγάλο μυαλό, ήταν χημικός. Στο πτυχίο του το υπέγραψε ο Κωστής Παλαμάς, ο οποίος Κωστής Παλαμάς, εάν δεν γνωρίζετε, είναι ένας μεγάλος ποιητής μας. Το 1920 λοιπόν πήρε το πτυχίο του κ. Καραγκάνη. Ασχολήθηκε πολύ με τα κοινά του τόπου, ο λαός τον αγάπησε και τον εξέλεγε για πολλά χρόνια δήμαρχος. Πριν πεθάνει, αποφάσισε να κάνει δωρεά το σπίτι αυτό στο Δήμο Πολυγύρου, ώστε να γίνει λαογραφικό μουσείο. Ό,τι όμως υπάρχει εδώ μέσα, από αντικείμενα, από ρουχισμό, από οτιδήποτε βλέπετε, από υλικό, το έχει συλλέξει και το έχει φροντίσει και προστατεύει ο Εθελοντικός Όμιλος Γυναικών Πολυγύρου, που υπάρχει από το 1972. Είναι κάποιες κυρίες που καθαρά εθελοντικά, φιλοκερδώς, χωρίς καθόλου χρήματα, βοηθούν να φτιαχτεί αυτός ο χώρος. Και με πολύ αγάπη και πολύ μεράκι, ό,τι βλέπετε και υπάρχει εδώ μέσα, το έχουν μαζέψει αυτές οι κυρίες. Να σας δείξω και τους γονείς του κ. Καραγκάνη. Είναι η κυρία εκεί στη φωτογραφία, είναι η μητέρα του, η οποία ήταν δασκάλα. Και αυτοί γραμματιζούμενοι, γιατί εκείνη την εποχή ήταν λίγοι άνθρωποι που ξέραν πολλά γράμματα, δεν είχαν λεφτά για να σπουδάσουν. Και εκείνος εκεί ο κύριος δίπλα, στη φωτογραφία είναι ο παπάς, ο οποίος ήταν και εκείνος δάσκαλος. Ήταν λοιπόν οικογένεια γραμμάτων. Ο παπάς του ήταν στο παπάς των Θωρακροτήρων στη Θεσσαλονίκη δάσκαλος. Και όταν παντρεύτηκε, τα παιδιά του παπάθλου, που μάθαιναν τέχνη στη μέσα μόνο και τίποτα άλλο, του κάναν δώρο αυτή εδώ την κονσόλα. Η οποία κονσόλα είναι 150 χρόνια. Ίσως και παραπάνω θα νομολογείτε. Είναι φτιαγμένη από τα χέρια των μαθητών του παπά του κ. Καραγκάνη. Είναι πάρα πολύ παλιά, αρχαία. Να σας δείξω τώρα από ουρτισμό και αντικείμενα που έχουμε μέσα στο μουσείο μας. Αυτά εδώ τα φορέματα. Είναι φορέματα, είναι ο αλατζάς, έτσι λέγεται, στον τόπο μας. Είναι πολυγυρινό φόρεμα, είναι μεταξωτά και τα φορούσαν νεαρές γυναίκες, οι κοπέλες, όταν πηγαίνανε στην εκκλησία και σε άλλες γιορτές. Αυτός εδώ είναι ο πράσινος αλατζάς, παρόλο που φαίνεται κόκκινος, διότι λέγανε θέλουμε σήμερα να βάλουμε τον πράσινο αλατζά όταν κάνανε έτσι. Βλέπετε τι κάνει μέσα νερά και γίνεται πράσινος. Αυτός ήταν ο πράσινος λοιπόν αλατζάς. Το φορούσαν μόνο οι νεαρές κοπέλες. Όπως επίσης και αυτός εδώ ήταν γιορτινός, ο γαλάζιος, και αυτό το φορούσαν τα νεαρά κορίτσια. Τα μαλλιά πρέπει να σας πω ότι είναι αληθινά. Είναι οι πλεξούρες των γυναικών εκείνης της εποχής. Είναι αληθινά, ναι. Κόψουν τις πλεξούρες τους και είναι περάσουν πάνω στις κούκλες. Να πάμε σε αυτήν εδώ τη στολή, η οποία είναι η στολή ιατρική, τον πενεδρέκι. Έχει αυτή την ονομασία. Το μαύρο που κάνει στο πάνω, το μαύρο παντελόνι κάτω, η βράκα και το μαύρο ζωνάρι στη μέση το φορούσαν οι παππούδες. Κόκκινο που κάνει στο πάνω, μαύρο παντελόνι κάτω και κόκκινο ζωνάρι φορούσαν οι μεστήλικες. Και οι πιο νεαροί, παιδιά 15 χρονών και πάνω, φορούσαν άσπρο που κάνει στο πάνω, άσπρο παντελόνι κάτω και άσπρο ζωνάρι. Και ντυνόντουσαν γενικώς ομοιόμορφα. Αυτό συνέβαινε και μέχρι το 1950 στο Πολύγυρο. Θα βλέπατε δηλαδή τις γυναίκες και τους άντρες να ντύνονται με αλατζάδες και μπενεντρέκια πάρα πολύ φυσιολογικά. Το θεωρούσαν πολύ φυσιολογικό να βγαίνουν με αυτές τις στολές έξω και να κυκλοφορούν στους δρόμους του Πολυγύρου. Να πάμε σε αυτή εδώ τη στολή. Αυτό εδώ λέγεται μπενίφλι. Μόνο το μαύρο. Το φορούσαν οι χείρες. Μαζί με το άσπρο μαντίλι. Οπότε όταν έβλεπες έξω μια γυναίκα που φορούσε το μαύρο αυτό φόρεμα και το άσπρο μαντίλι, σήμαινε ότι είναι χείρα. Όταν περνούσαν τα χρόνια και προσπαθούσε η γυναίκα αυτή να ξεχάσει τον πόνο της, να περάσει λιγάκι το πένθος, έπαιρνε, δεν το πετούσε ποτέ το φόρεμά της, το κερδούσε, βλέπετε τις άκρες, τα μανίκια, και φορούσε πάλι το ίδιο φόρεμα το μαύρο, αλλά και εντυμένο να είναι λίγο πιο φωτεινό και λίγο πιο χαρούμενο. Αυτό εδώ το φόρεμα είναι επίσης αλατζάς, το φορούσαν οι μεγάλες γυναίκες της εποχής. Έτσι. Είπαμε όλα είναι μεταξωτά στο χέρι, διότι ο Πολύγυρος ζούσε από τη μεταξουργία μέχρι και το 1940. Ήταν μεταξουργείο εδώ. Καλλιεργούσαν με τάξη. Πάμε